Γεια σας, είμαι η Νατάσα και σήμερα θα θίξω ένα θέμα που αφορά πολύ κόσμο. Το ζει στον κόσμο του Facebook. Οι περισσότεροι από εμάς έχουμε ένα λογαριασμό Facebook, αλλά αυτό το πράγμα που γίνεται εδώ και τόσα χρόνια, δηλαδή έλεος. Από πού να ξεκινήσω? Ας ξεκινήσω από τις φωτογραφίες. Αυτό με τα φίλτρα, τι φάση? Ανεβάζεις μια φωτογραφία και κάνεις τόση επεξεργασία που πλέον δεν σε αναγνωρίζουν εύκολα. Δηλαδή, συγγνώμη, ο κόσμος που με βλέπει στο Facebook, με τον οποίο είμαι φίλη στο Facebook, δεν ξέρει πως είμαι, δεν ξέρει πως δεν έχω αλαβάστρινη επιδερμίδα. Και αν υποθέσουμε ότι κάποιος το κάνει για άλλο λόγο, για λόγους εντυπωσιασμού, που προφανώς αυτό είναι, για ανθρώπους που δεν το γνωρίζουν. Σε ενδιαφέρει πραγματικά τι θα πει ο Α και ο Β και ο Γ, τον οποίον δεν γνωρίζεις? Ποιος ο λόγος? Άλλο, αγαπημένο μου. Ποστάρεις κάτι και κάνεις like στο δικό σου post. Βρε καρδούλα μου. Προφανώς για να το ποστάρεις, σου αρέσει. Για να το δει ο κόσμος ότι σου αρέσει, αφού το ποστάρεις στο προφίλ σου. Άρα προφανώς κάτι σου τράβηξε την προσοχή. Άρα για ποιο λόγο? Η οποία απορία με οδηγεί σε ένα τρίτο fact. Γιατί τόσος δώρος, ας πούμε, να μαζέψω like? Δηλαδή επιβεβαιώνομαι ή ακυρώνομαι βάσει των likes που έχω στο Facebook. Ποστάρω κάτι το οποίο το βρήκα ενδιαφέρον, το οποίο το βρήκα αστείο, το οποίο το βρήκα σοβαρό, το οποίο το βρήκα λυπηρό και ούτω καθεξής. Δηλαδή το θέμα είναι ότι αν κάποιος μου βάλει like ή όχι, πρώτα απ' όλα κατά πάσα πιθανότητα δεν μπαίνει καν στη διαδικασία να το ανοίξει ή να το διαβάσει. Δηλαδή πολλοί απλά κάνουν like χωρίς να έχουν δει καν το περιεχόμενο του post σου. Απλά και μόνο επειδή είσαι εσύ. Γιατί τόση αιμονή? Τρίτη αγαπημένη συνήθεια. Βγαίνουμε φωτογραφίες και είμαστε καταχαρούμενοι και καταχαρούμενες. Και πάμε από εδώ και περνάμε σούπερ και όλα είναι ροζ συννεφάκια. Και μετά, όταν σβήνουν τα φώτα του Facebook, πέφτει παντόφλα. Δηλαδή, ποστάρουμε μια φωτογραφία, πιθανότατα με φίλτρο, μην το ξεχνάμε, ή ένα βίντεο και δείχνουμε τρεις ευτυχισμένοι και ότι περνάμε super wow. Και στην πραγματικότητα είναι πολύ λίγες οι φορές, μιλώντας από δική μου εμπειρία, έτσι, προσωπικά, στις οποίες όντως περνάμε τόσο καλά όσο δείχνουμε. Έχει πολύ πλάκα, γιατί υπήρξαν φορές που πόσταρα ή συνήθως με ταγκάρουν άλλοι και το βλέπουν οι κολλητές μου, οι οποίοι με ξέρουν σε καλπική δεκάρα, έτσι, και βλέπουν το πώς χαμογελάω ή το ύφος μου. Και επειδή καταλαβαίνουν πάντοτε, με παίρνουν τηλέφωνο και μου λένε έλα ρε εσύ, δηλαδή εντάξει πρέπει να βαριώσουν πάρα πολύ. Και ναι, τις περισσότερες φορές βαριόμουν. Αν περνάω πραγματικά καλά, νομίζω ότι δεν είναι ανάγκη να το μάθει όλος ο κόσμος. Το ξέρω εγώ. Και αυτό είναι που μετράει. Και το μοιράζομαι με τους ανθρώπους με τους οποίους είμαι εκεί. Σίγουρα θα ποστάω και κάποια εμπειρία μου, έτσι, σίγουρα. Δηλαδή είναι μέσω κοινωνικής δικτύωσης κτλ. Αλλά όχι και αυτό το πράγμα που μονίμως όλα είναι ρόδινα. Περνάμε στις κοινοποιήσεις της παρουσίας. Η Νατάσα πήγε εκεί με τον τάδε, τότε έκανε αυτό και πώς το έκανε αυτό? Σε καμιά ώρα. Η Νατάσα πήγε εκεί, έκανε αυτό, με ποιον το έκανε αυτό, πώς το έκανε αυτό, πώς πέρασε. Την επομένη, τα ίδια. Τη μεθεπόμενη, τα ίδια. Τόσο πολύ μας νοιάζει και μας κόφτει, ας πούμε, τι κάνει ο καθένας. Εμένα προσωπικά, όχι. Το βαριέμαι αυτό το πράγμα. Και δεν βλέπω την ανάγκη να κάθομαι και να κοινοποιώ την κάθε μου κίνηση στον κάθε ένα, στον πλασματικό αυτό κόσμο. Γιατί? Γιατί? Στην τελική δεν τον νοιάζει τον άλλον. Οκ, το καταλαβαίνω. Όταν υπάρχει κάποιο γεγονός το οποίο, ας πούμε, πρέπει να μοιραστείς, με την έννοια, ας πούμε, επαγγελματικό ή κάποιας προβολής, κάποιας, λέω εγώ τώρα, να έχεις εκδώσει ένα βιβλίο κτλ, να έχεις παραστεί κάπου, προφανώς και θα το κάνεις. Μιλάω για την υπερέκθεση. Για ποιο λόγο? Πρέπει δηλαδή όλοι να ξέρουν ανα πάσα ώρα και στιγμή πού πήγα, πότε κατούρισα.
Και με ποιον τα έκανα όλα αυτά? Όταν δεν βλέπω κόσμο, το πώς συμπεριφέρονται μπροστά στην κάμερα και αντικρίζεις ένα τελείως διαφορετικό άνθρωπο που ξαφνικά, ας πούμε, είναι πολύ cool και πολύ wow, και ενώ ξέρεις ότι δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα αυτό, γιατί προφανώς το γνωρίζεις, εφόσον το γνωρίζεις εννοώ. Δηλαδή νιώθουμε την ανάγκη να δείξουμε άλλο πρόσωπο με το φίλτρο, άλλη συμπεριφορά, δηλαδή άλλο χαρακτήρα. Γιατί? Για να αρέσουμε στους άλλους, για να φανούμε μάγκες και μάγκισσες? Γιατί? Τόση ανασφάλεια έχουμε πια? Έχουμε ανασφάλεια, όλοι έχουμε ανασφάλειες. Εγώ να δείτε τι ανασφάλειες έχω. Δεν βρίσκω πραγματικά το όφελος, ας το πω. Είναι μία φούσκα. Είσαι άλλος άνθρωπος online και άλλος άνθρωπος offline. Κρύβεσαι πίσω από το πληκτρολόγιο και από μία οθόνη και ξαφνικά μπορεί να είσαι όποιος θες. Το οποίο βέβαια ισχύει έτσι, γιατί αν το σκεφτείτε, αν κάποιος δεν σε ξέρει, δεν ξέρει καν τη φάτσα σου, δεν ξέρει καν τι καπνοφουμάρεις, έτσι, μπορείς να παραστήσεις τον οποιονδήποτε ή την οποιανδήποτε. Και ελοχεύουν και πολλοί κίνδυνοι. Παριστάνουμε ότι είμαστε κάποιοι και πολλές φορές δεν έχει καμία σχέση αυτό με την πραγματικότητα. Κοροϊδεύουμε τους εαυτούς μας, κοροϊδεύουμε τους άλλους για να μας εγκρίνουν οι άλλοι, για να είμαστε αρεστοί, γιατί θεωρούμε ότι έτσι είμαστε πιο cool, ότι είναι κάτι, ας πούμε, ένα κοινωνικό στάτους το οποίο θέλουμε να αποκτήσουμε και το κυνηγάμε διακαώς. Και για ποιο λόγο να περνάω, ας πούμε, όλη τη μέρα μου, εγώ, εντάξει, εγώ σαν Νατάσα, όλη τη μέρα μου μπροστά στην οθόνη υπολογιστή και να τσεκάρω το κάθε post? Δεν θέλω, γιατί ας πούμε πρέπει να γνωρίζω τα πάντα? Το βρίσκω τελείως άσκοπο το να κάθομαι και να αναλώνομαι τι πόσταρε ο Α και το τι πόσταρε ο Β. Ως ένα σημείο προφανώς, αλλιώς μην είσαι στο Facebook. Αλλά όχι τώρα και να κάθομαι όλη την ημέρα μπροστά, ας πούμε, με το κλικ, κλικ, κλικ. Υπάρχουν και αυτοί που κάθονται, δεν ποστάρουν τίποτα, κατασκοπεύουν όλη την ημέρα και από αυτό βρίσκουν ευχαρίστηση. Τους δημιουργεί, ας πούμε, ένα αίσθημα ισχύος. Ίσως να γελάνε και ή το άλλο, κάποιος γνωστός, κάποιος φίλος σε παίρνει τηλέφωνο και σου λέει «Έλα, πού είσαι, χάθηκες, σου έστειλα στο Messenger και δεν το είδες». Ρε φίλοι, εφόσον έχεις το τηλέφωνο μου και θέλεις να δεις τι κάνω, είμαι καλά, κάλεσέ με. Έλα Νατασάκη, τι κάνεις? Με κράζεις κιόλας. Γιατί είμαι υποχρεωμένη να είμαι online 24/7. Συγχύστηκα πάλι και ίδρωσα. Το άλλο, το ανελαίητο πέσιμο, κρυμμένη με ομικονιώτα πίσω από τον υπολογιστή στην οθόνη και το ανελαίητο πέσιμο που συνήθως είναι όχι απλά γελίο, απλά εσχρό. Πιο κάτω δεν έχει. Και βλέπεις ένα νεαρό, τον οποίο δεν γνωρίζει διαζώσεις, αλλά έχετε πολλούς κοινούς φίλους, κοινά ενδιαφέροντα ή είσαι σε κάποιες κοινές ομάδες, σου κάνει το ad και ξαφνικά και που βλέπεις εκείνη τη φωτογραφία τη γλυκιά, την profile picture, αντικρίζεις ένα γλυκό αγόρι και ξαφνικά αρχίζει και σου γράφει «Θέλεις να βγούμε, θέλεις να βρεθούμε?» Όχι. «Μα γιατί θα περάσουμε καλά και τα λοιπά?» Όχι. Με το ζόρι ξέρεις το όνομά μου. Δεν έχουμε ξαναμιλήσει ποτέ. Στέλνεις το μήνυμά σου και πέφτεις κατευθείαν στο ψητό. Ρε φίλε, αλήθεια τώρα. Λες, έχω αγόρι. Εντάξει, και τι έγινε? Δεν πειράζει. Δεν είναι ανάγκη να το μάθει, σου απαντάει ο άντρας σοβαρής. Αν υπήρχε ένας τρόπος να βγαίνει ένα χέρι μέσα από την οθόνη ορισμένων ανθρώπων και να αρχίσει να κάνει πατ. Δηλαδή το θέμα μου είναι αν θα μάθει κάποιος κουτσουκέλα που κάνω. Όχι ότι θα κάνω την κουτσουκέλα. Τι δεν καταλαβαίνεις από το όχι? Είναι 3 γραμματάκια. Όμικρον, χ, γιώτα. Ο, χ. Θα κλείσω με το all time favorite. Ευτυχώς δεν είναι τόσο διαδεδομένο όσο τα προηγούμενα που είπα, αλλά πραγματικά με ξεπερνά. Όταν χάνεις κάποιον δικό σου άνθρωπο, γιατί το ποστάρεις στο Facebook? Έχω θλίψει, είμαι στα πατώματα, έχω χάσει κάποιον πολύ δικό μου, είτε είναι συγγενής, είτε είναι φίλος, είτε συνεργάτης, οτιδήποτε. Νιώθω τη θλίψη να με βαραίνει και αυτό που έχω στο μυαλό μου είναι το πόσο το ποστάρω στο Facebook. Και όχι,
Μη μου πείτε ότι για να μάθει ο κόσμος, αυτοί που πρέπει να μάθουν, μπορούν να μάθουν και με άλλους τρόπους. Το να κάθομαι και να λέω αποχαιρετάω τον τάδε ή οτιδήποτε, τον οποίο, που επαναλαμβάνω, που ήταν δικός μου άνθρωπος, έτσι, τον οποίο έχω χάσει, να κάτσω και να αποχαιρετώ και να λέω καλό ταξίδι, χτύπα ξύλο, αδερφούλη μου, εκεί που πας και τα λοιπά. Και τώρα αλήθεια, είναι κυριολεκτικά σαπατώματα και το μυαλό μου θα είναι να κάτσω και να γράψω ένα κατεβατό όπου εξυμνείω τον εκλειπώντα ή την εκλειπούσα, όταν είμαι τόσο θλιμμένη. Όταν δεν μπορώ να σκεφτώ ότι από εδώ και μπρος δεν θα είναι κάποιος στη ζωή μου και θα έχω στο μυαλό μου να ποστάρω αποχαιρετιστήριο στο Facebook. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι και να πατήσετε και την καμπανούλα για να ειδοποιήσετε κάθε φορά που φορτώνω ένα καινούριο βίντεο. Μοιράζομαι τη σοφία μου. Να είστε καλά και τα λέμε σύντομα.